Γιατί δεν μπορώ να ζωγραφίζω ρε, για όνομα του Θεού, περιμένω. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο στο οποίο θα παίξουμε speedrun στο Roblox. Πάμε. Όπα. Ένα πρόβλημα πήγε. Να το. Τρία λεπτά. Skip. Γιατί περπατάω έτσι. What? Παιδιά, έχω 15 μπαταρία. Θα κάνω ένα μικρό βίντεο, επειδή δεν έχω πολύ μπαταρία. Όπα. Μου τρόμαξε. Παιδιά, εγώ κόλλησα. Τέλος. Κολλάω ρε. Speedrun, πάμε. Ναι, πού είμαστε εμείς? Nerd. Παιδιά, γιατί δεν... What the fuck? Γιατί δεν μπορώ να ζωγραφίζω ρε, για όνομα του Θεού, περιμένετε. Για όνομα του Θεού. Μπρο, βρε παιδιά, γιατί δεν μπορώ να ζωγραφίζω. Όχι παιδιά. Ωραία. 3 minutes. Ναι, εγώ δεν κάνω ένα γρήγορο, επειδή δεν έχω πολύ μπαταρία. Να, Αποστόλη, πάρε. Ναι, ευχαριστώ. Παρακαλώ. Δεν κάνω ένα σαν ένα emoji. Φύγε ρε γάτα. Εγώ δεν κάνω και τα γυαλιά. Τα γυαλιά τα έκανα απέσια. Τατάν! Είναι full απέσια, παιδιά. Ready? Κοιτάξτε ρε παιδιά, κοιτάξτε. Είναι full απέσια αυτό. Speedrun. Τι είναι αυτό βρε, δεν είναι φυτό αυτό.
Δεν καταλαβαίνω τι λέει. Χόπον, γιατί δεν γράφεις καλά γράμματα, εγώ δεν καταλαβαίνω καν. Love you. Αυτό δεν είναι nerd. Καλά. Ρε παιδιά, εγώ δεν κάνω ένα μικρό βίντεο επειδή δεν έχει ένα καλό ίντερνετ, οπότε αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε subscribe. Γεια!